Είχαμε ανώνυμο τηλεφώνημα που μιλάει για συμμορία που κρύβεται πίσω από το έγκλημα. Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Φίλες και φίλοι, σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για την υπόθεση της Όλγας Παυλίδου, μιας γυναίκας για την οποία η υπόθεση ακόμη δεν έχει εξιχνιαστεί. Πάμε όμως να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ήταν 31 ετών. Η εξαφάνισή της δεν βρήκε ποτέ την εξήγησή της με τη δολοφονία της να έχει συνταράξει την ομάδα της Αγγελικής Νικολούλη. Μια υπόθεση που δεν έστειλε ποτέ τους ενόχους στη δικαιοσύνη. Τους ενόχους που προκειμένου να καλύψουν τα ίχνη τους δεν δίστασαν να σκοτώσουν ξανά. Για την Αγγελική ήταν ξεκάθαρα δολοφονία από την πρώτη στιγμή. Ακόμα και κατά τη διάρκεια των πρώτων ημερών έρευνας της υπόθεσης της Όλγας Παυλίδου, που η ίδια θεωρούταν εξαφανισμένη. Ήταν τα ξημερώματα της 24ης Αυγούστου του 2009 όταν η Όλγα εξαφανίζεται από το σπίτι της στο Κορδελιό Θεσσαλονίκης, αφήνοντας πίσω το σύντροφό της και το 5 ετών παιδί τους. Με το πέρας των 48 ωρών η ίδια θεωρείται και επίσημα εξαφανισμένη, με την αστυνομία να ξεκινά αμέσως τις έρευνες για τον εντοπισμό της. Τη δική του έρευνα, χωρίς την παραμικρή βοήθεια, ξεκινά και ο πατέρας του παιδιού της, απελπισμένος να βρει έστω και ένα μικρό στοιχείο που θα μαρτυρούσε πως η Όλγα ήταν ζωντανή, αγνοούμενη μα ζωντανή. Την υπόθεση τώρα έφερε στο φως της δημοσιότητας 2 μήνες αργότερα η Αγγελική Νικολούλη, η οποία προσπάθησε να βρει κάθε πιθανό στοιχείο με τη βοήθεια της αστυνομίας και των μαρτύρων μέσα από την εκπομπή της. Από την πρώτη στιγμή γίνεται λόγος για ένα ύποπτο, όπως χαρακτηρίστηκε, λευκό Opel Corsa με χαρακτηριστικό του ένα μεγάλο χτύπημα από τρακάρισμα στον δεξί πίσω προφυλακτήρα. Κάτοικος της περιοχής υποστήριξε πως επί έναν ολόκληρο μήνα πριν εξαφανιστούν τα ίχνη της Όλγας, το όχημα αυτό περνούσε συνεχώς από τη γειτονιά της γυναίκας με 3 άτομα στο εσωτερικό του. Τη νύχτα της εξαφάνισης το Όπελ είχε μέσα 4 άτομα. Τίποτα δεν επιβεβαιώνει πως το 4ο άτομο ήταν η Παυλίδου. Ωστόσο ο μάρτυρας κάνει λόγο για μια γυναίκα που της έμοιαζε. Το στοιχείο αυτό αποτέλεσε βάση για τις έρευνες του τούνελ, που όμως δεν έφτασαν στο επιθυμητό αποτέλεσμα, παρά το γεγονός πως κάποια στιγμή έκανε την εμφάνισή του το σημαντικότερο στοιχείο όλων, ένα πτώμα στο δάσος του Σέιξου. 19 Οκτωβρίου η σωρός μιας γυναίκας κάνει την εμφάνισή της σε μια χαράδρα βάθος 20 μέτρων, με τα πρώτα στοιχεία να φωτογραφίζουν την Όλγα. Αρχικά οι συγγενείς δεν ενημερώθηκαν για την έβρεση του πτώματος για να μην υπάρξει αναστάτωση. Η πληροφορία έφτασε στην Αγγελική κατά τη διάρκεια της εκπομπής της από την Ιατροδικαστική Υπηρεσία Θεσσαλονίκης. Όπως έγινε γνωστό, η σωρός άνοικε σε μια γυναίκα ηλικίας μέχρι 35 ετών. Ο ιατροδικαστής Μαρθαίος Τσούγκας δήλωσε ότι η νεκρή είχε ύψος 1,70, ενώ φορούσε 39 νούμερο παπούτσι. Η γυναίκα που βρέθηκε φορούσε κοντομάνικο μπλουζάκι, πολυφαρδιά φούστα και μποτάκια, κομμάτια που σε καμιά περίπτωση δεν τέριαζαν με το στυλ της αγνοούμενης μητέρας. Οι άνθρωποι της ήταν κατηγορηματικοί.
Η Όλγα δεν είχε τέτοια ρούχα. Αυτό υποστήριξαν όταν ενημερώθηκαν για το μακάβριο έβριμα της αστυνομίας. Το DNA θα ήταν αυτό που θα αποκάλυπτε τα πάντα. Τρίχες πάρθηκαν από το σπίτι της προκειμένου να συγκριθούν με δόντια από το κρανίο του πτώματος που βρέθηκε στο δάσος του Σέιχ Σου. Τα αποτελέσματα δεν ήταν τα αναμενόμενα. Έτσι λοιπόν οι έρευνες συνεχίστηκαν. Δέκα μήνες μετά την εξαφάνιση της Όλγας, ακόμη ένα στοιχείο έρχεται να ενισχύσει τις υποψίες της Αγγελικής Νικολούλη περί ξεκαθαρίσματος λογαριασμών. Ο σύντροφός της και πατέρας του παιδιού της βρίσκεται άγρια δολοφονημένος λίγο έξω από το σιδηρόκαστρο Σερών. Δεν είχε σταματήσει ποτέ να ψάχνει για στοιχεία. Είναι δύσκολο γιατί μιλάμε για μια δολοφονία και μια εξαφάνιση και είχαμε ανώνυμο τηλεφώνημα που μιλάει για συμμορία που κρύβεται πίσω από αυτό. Όπως καταλαβαίνετε χρειάζεται πολύ προσοχή, δήλωσε τότε η δημοσιογράφος χωρίς να αποκαλύψει περισσότερα στοιχεία. Το σημαντικότερο όλων όμως το άφησε να διαρρεύσει. Το τέλος του ζευγαριού έφερε τη σφραγίδα μιας συμμορίας του υποκόσμου. Οι λόγοι έμειναν αδιευκρίνιστοι. Στην περίπτωση του συντρόφου της Όλγας, το πιθανότερο σενάριο ήθελε τον ίδιο να είχε προκαλέσει πολύ τους δολοφόνους της γυναίκας, ψάχνοντας για την αλήθεια. Έτσι έπρεπε να βγει από τη μέση. Μια εξαφάνιση και ένα πτώμα ως επίλογος. Και ένα παιδί που έμεινε χωρίς γονείς. Το χειρότερο, το πτώμα της Όλγας δεν βρέθηκε ποτέ. Παρ' όλα αυτά οι αρχές δεν αντιμετώπισαν την υπόθεση ως εξαφάνιση, μα ως ξεκάθαρη δολοφονία, ακόμη και χωρίς σωρό. Πλοκή, μυστήριο, αγωνία και αναπάντητα ερωτήματα για το μικρό κοριτσάκι που μεγαλώνει με τη γιαγιά και τον παππού χωρίς να ξέρει την τραγωδία των γονιών της. Όλα μαρτυρούν πως η ίδια συμμορία δολοφόνησε και την Όλγα και εξαφάνισε το πτώμα της. Η υπόθεση της Όλγας δεν άργησε να ξεχαστεί.